Φίλες και φίλοι, καλημέρα. Στις 6 Απριλίου, στο δεύτερο κατά σειρά επεισόδιο με τίτλο «Η πτώχευση της Σιτίας», στο δεύτερο λεπτό αναφέρω ως μία εκ των βασικών αιτιών της μη ανάπτυξης του τόπου μας είναι η έλλειψη διεκδίκησης, που σε συνδυασμό με τους εξωγενείς δρόντες κρατούν την περιοχή δέσμια οικονομικών και όχι μόνο συμφερόντων. Το επεισόδιο εκείνο είχε μέσα σε λίγες ώρες περισσότερες από 6.000 προβολές, με τεράστια απήχηση στους συνδημότες μας και στους απανταχούς Σιτιακούς. Έλαβα εκατοντάδες προσωπικά μηνύματα για το γεγονός ότι με απλό και κατανοητό τρόπο περιέγραψα μια θλιβερή πραγματικότητα για τον τόπο μας και για το μέλλον των παιδιών μας. Επειδή ακριβώς το επεισόδιο κοινοποιήθηκε σε μεγάλες διαδικτυακές ομάδες της περιοχής, οι γνωστοί άγνωστοι μηχανισμοί ανέλαβαν δράση και φρόντισαν μεθοδευμένα να κατέβει η ανάρτηση από το επίκεντρο ενδιαφέροντος, μιας και υπήρξε έντονη δυσαρέσκεια πολύ συγκεκριμένων θεσμικών παραγόντων. Στις 12 Απριλίου, δηλαδή 6 ημέρες μετά την ανάρτηση εκείνου του επεισοδίου, ο Δήμαρχος Σιτίας βρήκε επιτέλους τη χρυσή ευκαιρία που έψαχνε να απαντήσει στα όσα η πραγματικότητα μας διδάσκει τόσα χρόνια. Δίνοντας έμφαση στην αποστροφή του λόγου του Υφυπουργού Υποδομών για το θέμα του ΒΟΑΚ, ανέβασε τους τόνους και είπε να διεκδικήσει επιτέλους κάτι για τη Σιτία. Από εκείνη την ημέρα στήθηκε ένας μηχανισμός για το δίθεν υπερπάντων αγώνα. Μόνο που κάποιοι σε αυτόν τον τόπο έχουμε βαρεθεί τις κακόβουστες θεατρικές παραστάσεις και έχουμε δικαίωμα να κρίνουμε με επιχειρήματα τα γεγονότα και τις παρασκηνιακές κινήσεις που μας στερούν ένα καλύτερο αύριο. Ο Δήμαρχος προφανώς δεν άκουσε και δεν σχολίασε τις συνεχόμενες τοποθετήσεις του Πρωθυπουργού για τον ΒΟΑΚ στις 8 Σεπτεμβρίου του 2024. Πιστεύω ότι πριν το τέλος του χρόνου θα μπορέσουμε να υπογράψουμε και την σχετική συμφωνία με τους αναδόχους για να προχωρήσει επιτέλους το μεγάλο κομμάτι που θα ενώνει σε πρώτη φάση τα Χανιά με το Ηράκλειο, τη μεγάλη σύμβαση παραχώρησης. Και στις 13 Δεκεμβρίου του 2024 έτοιμοι στους πρώτους 3 μήνες να υπογράψουμε επιτέλους και τη σύμβαση για το κύριο κομμάτι του ΒΟΑΚ που αφορά τα Χανιά με τη σύνδεση Χανίων Ηρακλείου Χέρσον Ίσου. Αλλά και στις 18 Μαρτίου του 2025. Βέβαια, ο Βόρειος Πολιτικός Άξονας, ένα δύσκολο έργο που επιθυμούμε να υπογράψουμε τη σύμβαση εντός του Απριλίου. Ενώ σε ερώτηση δημοσιογράφου γιατί δεν επιδίωξε συνάντηση με τον Πρωθυπουργό στο Ρέθυμνο, απάντησε διπλωματικά ότι ακάλεστος δεν πάει σε γάμο. Καταρχήν, εγώ δεν σας είδα στις συναντήσεις με τον κύριο Μητσοτάκη, τον Πρωθυπουργό, που γίνανε σε διάφορα σημεία, είτε στην περιφέρεια είτε αλλού. Δεν κληθήκατε, είχατε. Συνήθως σε ένα γάμο, κύριε Μπογδανή, δεν πας ακάλεστος. Ναι, σωστά. Έτσι λέει το savoir vivre. Σωστά. Ασφαλώς, έπειτα από την ανάρτηση του επεισοδίου της 6 Απριλίου, αναγκάστηκε να πάει τελικά ακάλεστος στο γάμο στις 9 Μαΐου του 2025. Αντιλαμβανόμενοι κάποιοι ότι έχουν επικοινωνιακά δεχτεί ένα πλήγμα αξιοπιστίας και παράλληλα συνειδητοποιώντας ότι η οικονομική κατάρρευση της περιοχής πλησιάζει με γοργούς ρυθμούς, αποφάσισαν εν θερμό να καταφύγουν σε ένα επικοινωνιακό ρεσιτάλ επιστατεύοντας προεκλογικά τεχνάσματα για την δίθεν αφύπνιση της σιτιακής κοινωνίας. Βιντεάκια πιασάρικων συνθημάτων, πλακάτ, μαύρες σημαίες και ασφαλώς η ενότητα επιτυγχάνεται όταν υπάρχει φήμωση των αντίθετων απόψεων ή των ενοχλητικών παρεμβάσεων. Έτσι, και ενώ τα επόμενα επεισόδια έδειχναν ότι ο κόσμος θέλει να ενημερωθεί και να μάθει με επιχειρήματα και αποδείξεις τι πραγματικά έχει σχεδιαστεί επενδυτικά για την περιοχή μας, κάποιοι θεώρησαν δημοκρατικό τους δικαίωμα το μπλοκάρισμα των αντίθετων απόψεων. Σιτιακά τέκνα και όχι μόνον, που θα αφήσουν βαρύ το στίγμα πάνω τους για τις πράξεις τους ενάντια στην ενημέρωση των συνδημοτών τους. Όλα για το μεροκάματο. Όλα για μια θέση στο Δήμο. Να γνωρίζουν όμως οι γνωστοί άγνωστοι ότι τα ονόματά τους, όσο ψηλά κι αν αισθάνονται ότι κατοικούν, θα αναρτηθούν δημόσια από τις αρμόδιες αρχές για τον τρόπο με τον οποίο μέσω διαδικτυακών αναρτήσεων και ενεργειών τους παρεμβαίνουν στην οικονομική και πολιτική λειτουργία των θεσμικών οργάνων της Σιτίας. Αν και αυτό είναι κάτι που συμβαίνει γενικά στη χώρα. Ο δείκτης ελευθερίας του τύπου είναι μια ετήσια κατάταξη των χωρών με βάση την αξιολόγηση των στοιχείων για την ελευθερία του τύπου στις χώρες αυτές κατά το προηγούμενο έτος. Αντικατοπτρίζει το βαθμό ελευθερίας που έχουν οι δημοσιογράφοι, τα πρακτορεία ειδήσεων, οι χρήστες του διαδικτύου σε κάθε χώρα, το επίπεδο ανεξαρτησίας των δημόσιων μέσων ενημέρωσης, καθώς και τις παραβιάσεις της ελεύθερης ροής των πληροφοριών στο διαδίκτυο. Ας επιστρέψουμε όμως στα γεγονότα. Παρακολουθήσαμε λοιπόν τις προηγούμενες ημέρες μια δημοτική αρχή να προσπαθεί να μας πείσει ότι αντιστέκεται στο μαρασμό της περιοχής. Ήταν τέτοια η ένταση του καλέσματος για συμμετοχή που θα πίστευε κάποιος ότι επρόκειτο να μετακομίσει όλη η Σιτία στο Ηράκλειο. Μέχρι και οι Ηρακλειώτες καταστηματάρχες περίμεναν καλύτερες εισπράξεις από τους χιλιάδες Διακούς που θα κατέκλυζαν το κέντρο προκειμένου να διαμαρτυρηθούν για την κατάφορη αδικία που έχουν υποστεί. Και έπειτα έρχεται η σκληρή αλήθεια που περιέγραψα στο προηγούμενο επεισόδιο. Αναφερόμενος σε μια κοινωνική συνοχή που έχει μεθοδευμένα διαραγεί, αλλά και την γενικότερη απογοήτευση των πολιτών. Αυτό που λέει ο λαός με απλά λόγια, σας πήρανε χαμπάρι.
Δεν θα σχολιάσω για εκείνους τους καλόπιστους συμπολίτες μας που έθεσαν τους εαυτούς τους κοινωνούς μιας μάχης που δεν γνώριζαν ότι είναι στημένοι. Γιατί γνωρίζω πλέον από πρώτο χέρι πώς είναι να είσαι θύμα των δημαγωγών και των καιροσκόπων. Θα μιλήσω όμως για όλους εκείνους που έχουν πολύ συγκεκριμένη σχέση, είτε εργασιακή, είτε μισθοδοτική, είτε ανταποδοτική συμφεροντολογική με το Δήμο Σιτίας. Οι γνωστοί και ως αυλικοί. Και επειδή παραδοσιακά η δουλειά των αυλικών είναι να χειροκροτούν και να κολακεύουν τους άρχοντες, θα σταθώ λιγάκι στα αφεντικά. Όταν σου δίνεται η ευκαιρία να πλησιάσεις και να μιλήσεις με τον Πρωθυπουργό της χώρας, οφείλεις από σεβασμό να βγάζεις τα γυαλιά ηλίου. Δεν είναι όλες τις στιγμές το ίδιο. Ούτε όλοι οι συνομιλητές παρεάκι στο Δημοτικό Συμβούλιο. Και όταν ο Πρωθυπουργός σου δίνει την ευκαιρία να αναπτύξεις τις θέσεις σου, παρουσία του Αντιπροέδρου της Ελληνικής Βουλής, είναι ασέβεια να τον διακόπτεις. Ακόμα και όταν του λες ότι σε αδικεί, αλλά τον αγαπάς. Βασικοί κανόνες συμπεριφοράς και ευγένειας, μιας και τους επικαλεστήκατε γαλλιστή στο ραδιόφωνο. Όταν μάλιστα εκείνος είναι που σου προτείνει να επισκεφτείς το Υπουργείο σε μία εβδομάδα από τώρα, είναι χοντροκομμένο ψέμα να μεταφέρεις στους μη παρευρισκόμενους στη συζήτηση ότι εσύ απέτησες ραντεβού την ερχόμενη εβδομάδα. Δηλαδή, εμάς η πλάτη μας δεν αντέχει, έτσι θα σου το πω. Δεν αντέχει τέτοιο βάρος. Την επόμενη εβδομάδα θα μπείτε στο Υπουργείο. Ωραία, να κάνουμε μπράβο, εμείς θα το θέλουμε. Εμείς σηκώσαμε λίγο τους τόνους. Εμείς ζητήσαμε συνάντηση στο Υπουργείο την επόμενη εβδομάδα. Σκοπός που αναδεικνύω τις λεπτομέρειες αυτές δεν είναι για να διηλύσω τον κόνοπα, αλλά γιατί θα αποδείξω στα επόμενα επεισόδια πώς χειραγωγείται η εστιακή κοινή γνώμη και πώς τελικά ο διάβολος σε αυτόν τον τόπο καραδοκεί σε αυτές ακριβώς τις λεπτομέρειες, επιτρέποντας τα μικρά ψέματα να γεννούν τις μεγάλες αυταπάτες. Σε εσάς που θα κόψετε πάλι για αυτό το επεισόδιο και στα παπαγαλάκια σας που για 50 ευρώ μεροκάματο γράφουν ως σχόλιο ό,τι του ζητήσετε για να αποφύγετε την κριτική, σας ενημερώνω ότι έρχεται και η σειρά σας. Και επειδή νομίζετε ότι θα καμφθεί η αντοχή ή η μαχητικότητά μου, κοινοποιώ δημόσια την πρόσφατη απάντηση του Υπουργείου Εσωτερικών μέσω της αποκεντρωμένης, που σας καλεί να απαντήσετε σε πλήθος επιστολών που εσκεμμένα δεν απαντάτε. Το μαύρο άσπρο λοιπόν.